Καλησπέρα σε όλους και σε όλες, Τάδες εδώ, σε ένα ακόμα επεισόδιο. Σήμερα θα ασχοληθούμε λίγο με τον νέο εκλεχθή πρόεδρο Donald J. Trump, ο οποίος είναι ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, και θα μιλήσω έτσι λίγο για κάποια πράγματα τα οποία έχει κάνει μέχρι στιγμής. Έχει υπογράψει κάποιες διατάξεις, αλλά και τι νομίζω και άποψη έχω ότι αυτές οι πολιτικές οι οποίες εφαρμόζει και θα εφαρμόσει από αυτά τα οποία λέει, τι αποτέλεσμα θα έχουν στις ευρωπαϊκές χώρες και γενικά στον κόσμο. Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα-ένα τα πράγματα και ο καθένας φυσικά έχει την άποψή του και θα χαρώ πολύ να τη μοιραστείτε μαζί μου. Γράφτε ένα σχόλιο από κάτω, πείτε πώς νομίζετε τα πράγματα ότι είναι, κατά τη δική σας άποψη και το δικό σας κριτήριο. Και επίσης μην ξεχάσετε, εάν θέλετε, να κάνετε ένα like, να κάνετε ένα subscribe και να το μοιραστείτε με τους φίλους σας, έτσι ώστε το κανάλι αυτό να μεγαλώσει, εάν θεωρείτε ότι είναι κάτι το οποίο έχει αξία και γενικά σας δίνει αξία σε εσάς. Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα-ένα τα πράγματα τα οποία έχει κάνει και θα κάνει ο πρόεδρος Τραμπ. Λοιπόν, και στον προεκλογικό του λόγο, από τα πιο βασικά πράγματα τα οποία έλεγε ήταν ότι θα κλείσει τα σύνορα, τα οποία ο προηγούμενος πρόεδρος τα είχε ορθάνυχτα, και ουσιαστικά θα διώξει όλους τους παράνομους μετανάστες. Δεν κάνει τώρα διακρίσεις, επειδή όταν κάτι από τη μία πλευρά το τραβήξεις, μετά με αντίστοιχη δύναμη είναι που θα πάει και από την άλλη πλευρά. Και επειδή οι προηγούμενοι δημοκρατικοί είχαν τραβήξει το σκηνή πολύ άσχημα και μπαίνανε μέσα οποιοσδήποτε, είτε ήσουν εγκληματίας, ήταν δολοφόνος, ήταν κλέφτης, είτε ήσουν καλός άνθρωπος, ήσουν οικογενειάρχης, δεν είχε σημασία, τους βάζανε όλους μέσα. Αποδείχτηκε ότι αυτό ήταν μια στρατηγική για να μπορέσουν να μεταμορφώσουν και στο μέλλον την πλειοψηφία των ΗΠΑ σε μπλε, δημοκρατική. Γιατί όλοι αυτοί οι παράνομοι μετανάστες τους επέτρεπαν να ψηφίζουν χωρίς να έχουν χαρτιά, και σε πολλές δημοκρατικές πολιτείες αυτό ήταν κάτι το οποίο το είχαν νομιμοποιήσει. Άραγε, αν εσύ είσαι ένας μετανάστης, άσχετα αν είσαι εγκληματίας, δολοφόνος ή καλός άνθρωπος, και μπαίνεις μέσα σε μια χώρα και ένα πολιτικό κόμμα είναι που σου το επιτρέπει αυτό να κάνεις, λογικά είναι που εσύ θα έχεις υποχρέωση προς αυτό το κόμμα και έτσι μετά θα τους ψηφίσεις. Και αν δεν το κάνεις εσύ, ένα μεγάλο ποσοστό θα το κάνει, και έτσι, όπως καταλαβαίνετε, αυτή ήταν η στρατηγική, μία από τις στρατηγικές που το Δημοκρατικό Κόμμα ακολουθούσε. Τώρα, στην αντίπερα όχθη, ο Τραμπ έλεγε ότι θα τα κλείσει τα σύνορα όπου και το έκανε, και ότι άσχετα με το αν είσαι εγκληματίας, όπως είπαμε, θα βγαίνεις έξω και θα φεύγεις από τη χώρα. Θα θεωρήσει δηλαδή ως εγκληματικό κακοποιό στοιχείο. Και αυτό το οποίο έλεγε το έχει ξεκινήσει και το έχει κάνει. Τώρα, συμφωνώ ή διαφωνώ, είναι άκρα και τα δύο. Δηλαδή θα με σύμφερε, να το πούμε προσωπικά, λόγω της επιχείρησης μου, να υπήρχαν διακρίσεις. Δηλαδή όποιος είναι εγκληματίας, όποιος είναι κακοποιό στοιχείο, φυσικά και να βγει έξω. Αλλά όμως όταν είναι κάποιος ο οποίος προσφέρει στην αμερική οικονομία, δηλαδή αν είναι κάποιος εργάτης, αν κάνει construction ή οτιδήποτε, και ας μην έχει τα χαρτιά του, εκεί προσωπικά εγώ θα ήθελα να του δώσει ένα περιθώριο έτσι ώστε να νομιμοποιηθεί. Αλλά όπως βλέπουμε, ο Τραμπ το έχει πάει στο άλλο άκρο, όπως και οι προηγούμενοι το είχαν πάει στο άλλο άκρο. Λοιπόν, αυτό. Και τώρα, στο συγκεκριμένο κομμάτι, αυτό που θα εφαρμόσει σε ένα μικρό διάστημα, λέει ότι πλέον μπορεί οποιοσδήποτε να έρθει μετανάστης στην Αμερική, και αν θέλει να έρθει νόμιμα και γρήγορα, θα πρέπει να έχει 5 εκατομμύρια. Και είναι μια κάρτα, η νέα πράσινη κάρτα που την ονομάζουν εδώ, όπου εάν έχεις 5 εκατομμύρια για να μπορέσεις να τα επενδύσεις, φαντάζομαι, είτε θα την αγοράσεις αυτή, αλλά μάλλον δεν το έχουν πει ακριβώς, αλλά φαντάζομαι ότι 5 εκατομμύρια την αγοράζεις την πράσινη σου την κάρτα για να μπορέσεις να κάνεις business εδώ στην Αμερική, και η λογική λέει ότι για να έχεις 5 εκατομμύρια, άρα σημαίνει ότι θα κάνεις καλή επένδυση και δεν θα μπει κάποιος φτωχός, θα μπει κάποιος ο οποίος έχει οικονομική άνεση, και έτσι θα βοηθήσει το οικονομικό σύστημα της Αμερικής. Άρα μπαίνει ένας εκλεπτισμός. Μπορούμε πολύ απλά να δούμε. Άσχετα αν σε κάποιους αρέσει, σε κάποιους δεν αρέσει, αυτό είναι που θα εφαρμόσει, αλλά όσο αφορά τα σύνορα το έχει ήδη κάνει. Τώρα, κάποιους ανθρώπους όπως εμένα, όπως βλέπω, θα μας απασχολήσει αυτό και θα δούμε πώς θα πάει. Δηλαδή,
και εμένα οι εργάτες μου δεν είναι όλοι, ας το πούμε έτσι, νόμιμοι 100% και δουλεύουν φυσικά και για μένα και αυτό μπορεί να δημιουργήσει ένα πρόβλημα σε μένα αλλά και γενικά στο construction. Γιατί οι Μεξικανοί, οι Λατίνοι κυρίως, έχουν καλά δυναμικά χέρια, είναι όπως παλιά εκεί ήταν στην Ελλάδα οι Αλβανοί και είναι πολύ εργατικοί άνθρωποι, ενώ εδώ οι Αμερικάνοι δεν τους αρέσουν τόσο χειρονακτικές εργασίες και έχουν συνηθίσει, ας το πούμε έτσι, σε άλλου τύπου δουλειές και έτσι θα είναι πολύ πιο δύσκολο αυτές τις θέσεις να καλυφθούν από τη μία και από την άλλη η μισθή θα είναι πολύ πιο ψηλή για να μπορέσεις να πάρεις έναν Αμερικάνο και αυτό θα έχει ως συνέπεια οι τιμές των ακινήτων λογικά να ανέβουν. Αυτό είναι ένα, ας το πούμε, πρόβλημα παύλα πονοκέφαλος που έχουμε, αλλά θα δούμε. Λοιπόν, το επόμενο κομμάτι το οποίο έχει ήδη ξεκινήσει να κάνει είναι οι επενδύσεις στην Αμερική. Επειδή παλαιότερα στην Αμερική όλες αυτές οι εταιρείες όπου είχαν μια ιδέα αλφα, όπως η Apple, η μεγαλύτερη εταιρεία του κόσμου, είναι που αυτή την ιδέα για να μπορέσει να την κάνει implement, να την εφαρμόσει, άμα την εφάρμοζε στην Αμερική και έφτιανε το iPhone π.χ. εδώ πέρα, το iPhone θα ήταν πανάκριβο, γιατί εδώ η μισθή είναι πολύ πιο ακριβή. Ενώ τι έκανε, είχε την ιδέα εδώ, είχε τους τεχνικούς εδώ, τα εφάρμονε εδώ πέρα και μετά πήγαινε σε άλλες χώρες όπως την Κίνα και πιο οικονομικές χώρες στην Ασία και ούτω καθεξής, στην Ινδία και μετά φτιάχνε εκεί το προϊόν και το προϊόν αυτό ερχόταν μετά και το πουλούσαν στην Αμερική και γενικά στην Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο σε μια πολύ πιο οικονομική τιμή. Και αυτό είχε λογική για αυτή την εταιρεία και όχι μόνο για αυτή, για τις μεγαλύτερες εταιρείες, είτε ένα αυτοκίνητο βιομηχανίες και πολλά άλλα. Τώρα ο Τραμπ τι σου λέει, ότι θα βάλω ταρίφες, δηλαδή δασμούς με άλλα λόγια, υψηλούς. Υπάρχουν πολλά επίπεδα πάνω στους δασμούς, δεν είναι ένα απλό, αλλά το βασικό είναι ότι σου λέει για να μπορέσω να προσελκύσω πίσω αυτές τις εταιρείες οι οποίες φύγανε, θα βάλω υψηλούς δασμούς και έτσι αυτές οι εταιρείες θα αναγκαστούν να γυρίσουν πίσω, γιατί δεν θα έχει νόημα για αυτές να κάνουν αυτό που κάνουν από τη στιγμή που η τιμή τώρα του προϊόντος που θα πουλάνε ούτως ή άλλως θα είναι ακριβό. Άρα μπορούν να έρθουν εδώ στην Αμερική και εδώ δεν θα πληρώνουν καθόλου δασμούς και έτσι η τιμή θα ισορροπήσει και η Αμερική είναι που θα τραβήξει επενδύσεις. Αυτή είναι η λογική πίσω από ένα επίπεδο των δασμών το οποίο έχει κάνει και ήδη έχουν έρθει εταιρείες, η Apple π.χ. έχει πει ότι ήδη έχει ξεκινήσει να επενδύσει μισό 3 εκατομμύριο στην Αμερική και φτιάχνει τώρα εργοστάσια γύρω-γύρω. Αυτοκινητοβιομηχανίες έρχονται πίσω από την Honda, από την Toyota και από άλλες που ήταν στο Μεξικό και στον Καναδά. Μια πολύ μεγάλη εταιρεία chip, δεν θυμάμαι το όνομα, όπου οι περισσότερες βρίσκονται στην Ταϊβάν, είναι που θα επενδύσει τώρα μακροπρόθεσμα, βραχυπρόθεσμα, δεν ξέρω ακριβώς, αλλά έτσι λέει ένα πολύ μεγάλο αριθμό στα δις, δεν θυμάμαι ακριβώς πόσα δις θα επενδύσει εδώ για να φτιάχνουν chip εδώ οι Αμερικανοί. Και όπως βλέπετε ότι αυτή η τακτική είναι ουσιαστικά για να φέρει τις επενδύσεις πίσω στην Αμερική και έχει ξεκινήσει. Τώρα, αυτό τι αποτέλεσμα θα έχει στις τιμές και το ένα και το άλλο. Η λογική λέει ότι τα πράγματα σε ένα σύντομο χρονικό διάστημα, μισός χρόνος, ένας χρόνος, 2 χρόνια, δεν ξέρουμε ακριβώς, θα δούμε, είναι ότι θα υπάρχουν προβλήματα στην αγορά, υψηλές τιμές στην αγορά, αλλά συν το χρόνο σιγά σιγά αυτό θα ισορροπήσει και μετά πιστεύω ότι τα πράγματα εδώ στην Αμερική θα είναι καλύτερα από αυτή την άποψη. Αλλά πες μου και εσύ τη γνώμη σου από άλλες απόψεις σε τι διαφωνείς. Λοιπόν, άλλο πράγμα το οποίο έχει κάνει εδώ είναι ότι όσοι δεν είχαν εμβολιαστεί με το ξέρετε ποιο στο στρατό, είναι που όλοι αυτοί οι άνθρωποι που τους είχαν διώξει η προηγούμενη κυβέρνηση και τους λένε αν δεν εμβολιαστείς θα πρέπει να φύγεις, δεν σε θέλουμε πλέον, δεν είσαι καλός στρατιώτης και υπάκουος. Τώρα όλοι αυτοί ο Τραμπ τους φέρνει πίσω στο στρατό και λέει ότι έφυγες για αυτό το λόγο και τώρα είσαι ένα asset. Το είδε δηλαδή αλλιώτικα. Σου λέει αυτός που δεν υπέκυψε, παύλα υπάκουσε, είναι ένα καλό στοιχείο το οποίο θέλω να το γυρίσω πίσω γιατί ήταν άδικο, γιατί ήταν έτσι, γιατί ήταν αλλιώς, ο καθένας ας βάλει τις άλτσες του. Λοιπόν, ένα μεγάλο στοιχείο επίσης που κάνει είναι αυτό το οποίο ονομάζει εδώ το baby drill, δηλαδή σκάψε μωρό μου, σκάψε για να μπορέσεις να βγάλεις πετρέλαιο και η Αμερική να βγάλει τόσο πολύ πετρέλαιο από τη γη, έτσι ώστε το πετρέλαιο και η βενζίνη και ό,τι αυτό συνεπάγεται, γιατί τα περισσότερα προϊόντα φτιάχνονται από πετρέλαιο,
είναι που ουσιαστικά με αυτή τη λογική θέλει να ρίξει αυτό το οποίο ονομάζουμε inflation, δηλαδή τον πληθωρισμό, γιατί τα προϊόντα λόγω αυτού είναι που θα πέσουν οι αξίες, όπως και επίσης οι μετακινήσεις, οι μεταφορές των προϊόντων κλπ. Λοιπόν, τώρα αυτό έχει ξεκινήσει, ήδη έχει δώσει το OK σε πάρα πολύ μεγάλες πετρελαιοπαραγωγικές εταιρείες να αρχίζουν να σκάβουν, και αυτό σύν το χρόνο θα έχει ένα αποτέλεσμα όπου η βενζίνη και όλα αυτά σιγά σιγά θα πέσουν. Τώρα με τους δασμούς και με αυτό πώς θα εξισορροπηθεί είναι που θα το δούμε στο μέλλον, τι ακριβώς θα γίνει. Απ' την άλλη πλευρά τώρα υπήρχαν οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι είχαν χαλάσει 3 εκατομμύρια όχι μόνο στην Αμερική επί Biden, αλλά στην Ευρώπη και γενικότερα στον κόσμο, που είχαν συμφωνήσει για αυτό το οποίο ονομάζαμε εδώ το Green New Deal, που ο Αμερικανός πρόεδρος ο Τραμπ το ονομάζει Green New Scam, ότι είναι ουσιαστικά μια μούφα όπου η elite, καμπάλ, πες τους όπως θες, τέλος πάντων αυτοί οι οποίοι είναι οι πιο πλούσιοι κυρίαρχοι του παιχνιδιού και θέλουν να παίζουν τους κανόνες όπως θέλουν αυτοί για τους λόγους που αυτοί ξέρουν και τους υπόλοιπους δεν το λένε, είναι που θέλανε να περάσουν ο κόσμος στα ηλεκτρικά αυτοκίνητα και να αρχίζουν σιγά σιγά να μηδενίζουν ό,τι έχει να κάνει με χρήση πετρελαίου, και είχαν βάλει ένα πρόγραμμα το οποίο έχει ήδη εφαρμοστεί σε πολλές χώρες, ιδίως στην Ευρώπη, όπου θα πληρώνεις κάπους δασμούς σε σχέση με το τι καταναλώνεις. Δηλαδή αν καταναλώνεις περισσότερο καυσαέρια, επειδή ταξιδεύεις πολύ, αν τρως κρέας και τέτοια πράγματα που ουσιαστικά σου βάζει μια φυλακή, να το πούμε έτσι, και σου λέει ότι θα πρέπει για το καλό σου να ακολουθούς αυτούς τους κανόνες γιατί είναι καλό για τη γη. Τώρα αυτό υπάρχουν επιστήμονες που λένε ότι ισχύει, υπάρχουν άλλοι επιστήμονες που λένε ότι δεν ισχύει, ο Τραμπ πιστεύει ότι δεν ισχύει. Εγώ πιστεύω ότι η αλήθεια κάπου βρίσκεται στη μέση και τα συμφέροντα είναι που χρησιμοποιούν αυτά για να μπορέσουν κλασικά, όπως συνήθως κάνουν, να βγάλουν περισσότερα χρήματα και να έχουν μεγαλύτερο έλεγχο στους πολίτες. Παρ' όλα αυτά, ο Τραμπ είναι που το έχει ακυρώσει αυτό το πράγμα και αρχίζει να σκάβει για να μπορέσει, όπως είπα προηγουμένως, να χαμηλώσει τα κόστη και τον πληθωρισμό. Λοιπόν, πες μου παρεμπιπτόντως τι άποψη έχεις περί αυτού και αν όντως δούμε καιρικά φαινόμενα τα οποία δεν είναι τα συνηθισμένα και αν θα φταίει γι' αυτό επειδή ο Τραμπ, να το πούμε έτσι, δεν συμμετάσχει σε αυτό το Green New Deal ή θεωρείς ότι είναι κάτι άλλο, γράψε τα σχόλιά σου. Λοιπόν, άλλο πράγμα είναι ότι ουσιαστικά αποδέσμευσε, πρόσφατα το έκανα αυτό, τα σχολεία από το κεντρικό σύστημα όπου υπήρχε μια γραμμή. Δηλαδή στο New Washington υπήρχε μια γραμμή, το εκπαιδευτικό σύστημα, και από εκεί μετά είναι που έλεγε ότι θα πρέπει όλα τα σχολεία τα δημόσια να ακολουθούν αυτό και αυτό και αυτό και αυτό συγκεκριμένα πρόγραμμα. Δηλαδή ένα πρόγραμμα προπαγάνδας. Και αυτό να μου πεις, καλά, όλα αυτά μας λες μοιάζουν ότι είναι και στην Ελλάδα. Πες μου αν πιστεύεις ότι είναι κάπως έτσι, αλλά θυμάμαι μια καρικατούρα παλιά όπου είχε έναν, θα προσπαθήσω να το περιγράψω, δεν ξέρω αν θα το βρω, θα το βάλω, όπου ουσιαστικά έχει μαθητές μέσα σε μια τάξη και όταν μπαίνει ένας νέος μαθητής έχει ένα κύκλο, σκέφτεται ένα κύκλο και είναι ένα ψαλίδι γύρω από τον κύκλο και του τον κόβει τον κύκλο και του τον κάνει τετράγωνο. Δηλαδή ότι εδώ πέρα, άσχετα με το τι δυνατότητες, ικανότητες, φαντασία και ό,τι έχει το κάθε παιδί, μπαίνει μέσα στο εκπαιδευτικό σύστημα και το κάνει το εκπαιδευτικό σύστημα ένα γρανάζι του συστήματος να μπει μέσα και του κόβει τα φτερά, να το πούμε έτσι, ή την ιδέα, γιατί πρέπει να σκεφτεί βασικά έτσι όπως το σύστημα θέλει. Τέλος πάντων, αυτό δεν είναι ότι ο Τραμπ το διόρθωσε, αλλά τι σου λέει, ότι κάθε πολιτεία πλέον θα είναι υπεύθυνη η πολιτεία να δίνει αυτές τις γραμμές και όχι να υπάρχει ένας κεντρικός εγκέφαλος στην Ουάσιγκτον η οποία θα δίνει γραμμές για όλη την Αμερική και όλα τα σχολεία της Αμερικής. Και αυτό θεωρώ ότι είναι πιο δίκαιο, γιατί αν κάποιο παιδί ή κάποιοι γονείς θεωρούν ότι δεν συμφωνούν, ας πούμε, με αυτό το σύστημα, μπορούν να πάνε σε μια πολιτεία, να μου πεις δεν είναι εύκολο, αλλά να πάνε σε μια πολιτεία όπου είναι πιο φιλικές προς τα LGBTQ φαινόμενα, με τις λεσβίες τους, έτσι τους αλλιώς,
και που θέλουν να κάνουν χειρουργία στα παιδιά τους και να αλλάζουν φύλλα και να θεωρούν ότι το φύλλο το οποίο έχουν ήταν παραφύση και πρέπει να ήταν αγοράκι ή κοριτσάκι και όλα τα σχετικά. Αυτά τα λίγο περίεργα για μας πράγματα τα οποία είχαν βάλει σε εφαρμογή και αυτό ο Τραμπ το έκοψε, το κατακαιρμάτισε και τώρα τα states, οι πολιτείες που θα είναι υπεύθυνα. Κάποιοι άνθρωποι λένε ότι αυτό είναι οπισθοδρομικό, όπως είπα. Κάποιοι άνθρωποι λένε καλύτερα που έγινε έτσι. Παρεπιπτόντως, γράψε και εσύ το δικό στο σχόλιο και πες μου τι θεωρείς. Αν θα σου άρεσε τα παιδιά να είναι ελεύθερα, να αποφασίζουν για αυτά που θέλουν να επιλέξουν ή το σύστημα είναι να επιλέγει για τα παιδιά ή και για το γονέα. Λοιπόν, άλλο επίσης που εφάρμοσε είναι δεν επιτρέπει πλέον σε ανθρώπους που λένε ότι άνδρες, με άλλα λόγια, που γίνανε γυναίκες, να συμμετάσχουν σε αθλήματα γυναικεία ως γυναίκες, ενώ πριν ήταν άντρες, boxers το πούμε έτσι, πολύ απλό. Δεν το επιτρέπει αυτό και αυτό πιστεύω είναι ένα πολύ σημαντικό και καλό στοιχείο ιδιαίτερα για τις γυναίκες, γιατί άμα εγώ ήμουν γυναίκα και είχα απέναντί μου έναν άντρα boxer που άλλαξε φύλο ή κολυμβητή ή δεν ξέρω και εγώ τι που τρέχει, δεν είναι το ίδιο, επομένως δεν έχει και νόημα όλο αυτό. Αλλιώς βάλε και ρομπότ, με άλλα λόγια, τα οποία θα είναι πιο γρήγορα και να κάνουν compete και να ανταγωνίζονται με ποιο νόημα έχει. Το νόημα έχει αυτό που είσαι, αυτό εκπροσωπείς και από εκεί και πέρα συμμετέχεις και όποιος είναι ο καλύτερος κερδίζει. Anyway, αυτό είναι το άλλο. Λοιπόν, ένα από τα πιο σημαντικά, όπως είπα και λίγο στην αρχή, είναι το DOS, το οποίο έχει βάλει τον Elon Musk μέσα σε όλα τα παρακλάδια της κυβέρνησης και είναι αυτό το οποίο εδώ πέρα ονομάζουν το swamp, δηλαδή ο βάλτος. Έχει βαλτοποιηθεί ένα σύστημα από ανθρώπους γραφειοκράτες όπου ουσιαστικά δεν συμμετέχουν πάνω σε αυτό, άλλοι δεν δουλεύουν και τραβάνε τσεκς και χρήματα από την κυβέρνηση, άλλοι λένε ότι δουλεύουν αλλά κάνουν άλλη δουλειά. Δηλαδή ουσιαστικά διαφθορά, τα παίρνουν και άλλοι δουλεύουν, άλλοι δεν δουλεύουν ή άλλοι κάνουν ό,τι τους πει η κυβέρνηση για να πάρουν τα λεφτά. Δηλαδή ένα σύστημα το οποίο δεν έχει κάποιο ήθος, ηθική, διαφάνεια, τίποτα από όλα αυτά. Και το DOS μπαίνει μέσα όχι για να μπορέσει ηθικά να καθαρίσει αυτά τα πράγματα, αλλά για να μπορέσει να δει χρηματικά αν θα μπορέσει να κόψει από όλα αυτά τα παρακλάδια, ότι μπορεί να κόψει την κυβέρνηση, δηλαδή όσο πιο μικρότερη να την κάνει. Μέχρι στιγμής έχει κάνει αρκετά κοψίματα και συνεχίζει και προχωράει και αυτό είναι κάτι που πάρα πολλοί Αμερικανοί το θέλουν, αλλά βέβαια από την άλλη πλευρά είναι οι άνθρωποι που του πάνε κόντρα στον Musk και τα σχετικά. Τώρα, όσον αφορά το πρόγραμμα του DOS που επικεφαλής είναι ο Elon Musk, αυτό που θέλω να πω είναι ότι γενικά, όπως το έχω εγώ σαν εικόνα, είναι όταν έχεις ένα σπίτι το οποίο με τον καιρό, επειδή δεν το καθάρισες, είναι βρώμικο, έχει βρωμίσει. Η τύχη είναι άβαυτη, έχει σκόνες, έχει βρωμιές, έχει σκουπίδια, έχει ακαταστασία, έχει ρούχα, άπλυτα. Ο καθένας μπορεί να το φανταστεί όπως θέλει. Και επειδή ο ένοικος μέσα ζει σε αυτή την πίχλα, τη βρωμιά και τη δυσοδεία, μέρα με τη μέρα, και ζει τη ρουτίνα του και τη ζωή του, έχει συνηθίσει σε όλο αυτό. Και του αρέσει, είναι δηλαδή βίωμά του, δεν θέλει κάτι και το αμήνεται κιόλας. Άμα κάποιος του πει γιατί είναι ακατάστατο εκείνο, θα σου πει έτσι εγώ θέλω. Αυτό με άλλα λόγια που θέλω να σας πω είναι ότι η κυβέρνηση σαν σύνολο όλα αυτά τα χρόνια έχει καταντήσει να είναι έτσι. Και όλοι αυτοί οι άνθρωποι που έχουν ζήσει μέσα στη βρωμιά, μέσα στη σκοτωδίνη, μέσα σε όλα αυτά, αλλά τα παίρνουν από την άλλη, είναι που δεν θέλουν να μπει μια καθαρίστρια και να αρχίσει να σκουπίσει, να αρχίσει να καθαρίζει, να αρχίσει να πετάει άχρηστα πράγματα από την ντουλάπα, ρούχα τα οποία δεν τα φοράμε και το καθεξής. Αυτό με άλλα λόγια είναι που κάνει ο Elon Musk και τον DOS, που είναι κάτι πολύ λογικό. Ποιος δεν θα ήθελε διαφάνεια? Κατά την άποψή μου, αυτός που πολεμάει την αδιαφάνεια είναι αυτός ο οποίος ουσιαστικά κάτι έχει να κρύψει. Γιατί αν ήσουν καθαρός ουρανός, άστερα δεν θα φοβόσουν. Από τη στιγμή που φοβάσαι, σημαίνει ότι κάτι έχεις να κρύψεις ή τραβάς λεφτά, τα οποία αν τώρα στα κόψουνε, τι θα κάνεις? Ένα από τα πολλά που έχει κάνει, γιατί αυτό το θέμα αξίζει ένα βίντεο από μόνο του, αλλά ένα από τα πολλά που έχει κάνει, εκτός από τα πολλά δις που έχει γλιτώσει, που πηγαίνανε
σε καμία σχέση δεν είχαν να κάνουν με τον Αμερικανό πολίτη, αλλά πηγαίναν λεφτά από εδώ και από εκεί για πράγματα να κάνουν transgender στα ποντίκια, αν μπορεί το ποντίκι να το αλλάξει φύλο, να στείλουν λεφτά για κάποια κινούμενα σχέδια σε άλλες χώρες, Πακιστάν, Αφγανιστάν, δεν θυμάμαι πού, και άλλα τέτοια πουλά. Είπε σε όλους τους δημόσιους υπαλλήλους ότι έχεις ένα περιθώριο και να μου πεις την περασμένη εβδομάδα 5 απλά πράγματα, 5 πράγματα τα οποία έκανες. Αυτό, πολύ απλό. Όποιος δουλεύει και κάνει μια δουλειά, μα και deliverás που λέει ο λόγος να είσαι, θα πεις έκανα delivery, πήγα εκεί, έβρεχε εκεί, κάτι θα πεις, 5 απλά πράγματα. Και αν δεν το κάνεις, θα σημαίνει 2 πράγματα. Είτε δεν δουλεύεις εκεί πέρα, άρα ουσιαστικά τραβάς χρήματα από την κυβέρνηση χωρίς να υπάρχεις καν, είτε έχεις πεθάνει και τα τραβάει τα χρήματα εσύ ή κάποιος άλλος, εσύ προφανώς όχι γιατί έχεις πεθάνει, αλλά κάποιος από την οικογένειά σου τα τραβάει αυτά τα λεφτά, είτε τι άλλο, είτε μπορείς να πεις ότι λες εγώ δεν θέλω να σου δώσω λογαριασμό για τι κάνω και δεν θα σου γράψω στο email, ποιος εσύ που θα μου πεις, αλλά εσένα ναι, σε έβαλε ο Αμερικανός πολίτης, γιατί ψηφίστηκες ουσιαστικά, η κυβέρνηση που σε έβαλε εσένα, ναι, άρα εσύ έχεις χρέος στον Αμερικανό πολίτη, άρα πρέπει εσύ να διαβάσεις και να πεις τι θα κάνεις. Άρα βλέπεις ότι εδώ πέρα το σύστημα είναι κατακαιρματισμένο. Και αυτό που προσπαθεί να κάνει ουσιαστικά να μπει μέσα, να καθαρίσει και από εκεί μετά, ενώ μικρύνει και να μπει μια τάξη και ένα σύστημα. Που πιστεύω εδώ ότι θα χρησιμοποιήσει σύν το μέλλον το AI. Γιατί οι άνθρωποι, δεν ξέρω αν τους εμπιστευόμαστε τους ανθρώπους. Πιστεύω ότι ο άνθρωπος έχει χάσει την εμπιστοσύνη. Και με τον ίδιο μας τον εαυτό πολλές φορές. Okay? Λοιπόν, τέλος πάντων, αυτό έχει να κάνει με το τόσο έτσι περιγραμματικά. Γράψε ένα σχόλιο από κάτω και πες μου. Λοιπόν, άλλο επίσης το οποίο έχει υπογράψει ο Τραμπ είναι για να μην μπορέσει στο μέλλον καμία κυβέρνηση να στραφεί ενάντια στους πολίτες. Γιατί, όπως είδαμε τα τελευταία χρόνια, η κυβέρνηση όταν ήθελε να κάνεις κάτι, ας πούμε π.χ. με το ξέρετε ποιο, σου έλεγε ότι θα πρέπει να το κάνεις, αλλιώς είσαι ένας εχθρός του συστήματος, είσαι εχθρός για τους άλλους ανθρώπους και αν δεν το κάνεις, ας το πούμε αυτό που θα σου πούμε εμείς ή αν δεν πιστέψεις αυτό το οποίο θα σου πούμε εμείς, τότε θα έχεις μεγάλα προβλήματα. Και έτσι πηγαίνανε κόντρα. Και όχι μόνο στον πολίτη, πηγαίνανε κόντρα και στον Τραμπ, που ήταν ένας αντιπρόσωπος ουσιαστικά των πολιτών, και αυτό ο Τραμπ είναι που πλέον το έχει θεωρήσει ως παράνομο πλέον και ότι δεν μπορεί καμία κυβέρνηση να λέει για τον Αμερικανό πολίτη, όχι όταν είναι μετανάστης, να του πάει κόντρα και να του λέει τι θα πει και τι θα σκεφτεί και τι να κάνει. Μπορεί να έχει την ελευθερία να σκεφτεί ό,τι θέλει και να κάνει ό,τι θέλει. Βάσει του συντάγματος, του πλαισίου αυτού. Λοιπόν, και εφόσον το επόμενο πράγμα είναι κόψει την κυβέρνηση και την σμικρύνει πάρα πολύ, θα κρατήσει αυτούς οι οποίοι είναι αποτελεσματικοί και έχουν κάποια λογική και νόημα μέσα στην κυβέρνηση για να μπορέσουν να παράξουν το έργο το οποίο ο πρόεδρος θέλει έτσι να κάνει, που έχει πάρει εντολή από τους πολίτες. Αλλά από την άλλη, εάν θέλει να προσλάβει νέους ανθρώπους, η πρόσληψη πλέον δεν θα είναι όπως ήταν με την προηγούμενη κυβέρνηση, όπου θα έπρεπε να... δηλαδή δεν έχει σχέση με το ήθος, την ηθική και το τι έχεις κάνει, δηλαδή ποια είναι τα ταλέντα σου για να μπορέσεις να σε προσλάβουν, αλλά προηγουμένως έλεγε ok, είσαι ας το πούμε έτσι LGBTQ, μπες. Είσαι ας το πούμε μαύρος και εγκληματίας, ας το πούμε έτσι, και βγει τη φυλακή και ήσουν καλός, τώρα μπες. Δηλαδή άλλοι ήταν οι γνώμονες για να μπορέσουν να προσλάβουν κάποιον. Τώρα ο γνώμονας είναι η ηθική, το ήθος, η αξιοπρέπεια και το background το οποίο έχεις για να μπορέσεις να στηρίξεις αυτό το οποίο θες να κάνεις σε αυτό το οποίο σε προσλαμβάνουν. Αυτό είναι επίσης που έχει υπογράψει. Δεν ξέρω, ακούγεται παράλογο. Γράψτε μου ένα σχόλιο και πες μου. Και το τελευταίο και θεωρώ από τα πιο σημαντικά μαζί με τον DOS είναι το θέμα της υγείας, όπου πολλοί εδώ στην Αμερική έχουν αγανακτήσει. Καταρχάς η υγεία δεν είναι δωρεάν, είναι πανάκριβη. Πανάκριβη και ουσιαστικά δεν, τουλάχιστον στα δικά μου τα μάτια, δεν είναι ότι ο γιατρός θέλει να σε κάνει υγιές ως άνθρωπο, απλά τι σου λέει ότι ok, τι έχεις, να κάνουμε μια εξέταση του προβλήματος, έχεις αυτό, ας πούμε.
οκ, θα σου γράψω ένα prescription και θα σου δίνουν τα χάπια να τα παίρνεις, να τα κάνεις και θα έριξε σαν, πώς να το πούμε έτσι, σαν ναρκωμανής ξανά και ξανά και ξανά και ξανά να σου δίνω τη δόση σου. Αυτό είναι η σύγχρονη ιατρική με άλλα λόγια και αυτό είναι που κάνουν εδώ πέρα. Και είναι πανάκριβη για τους πολίτες και η Αμερική έχει καταντήσει να είναι η πιο υπέρβαρος πολιτισμός, δηλαδή πολύ χοντροί άνθρωποι εδώ πέρα, πολύ καθόλου υγιέστατοι άνθρωποι, ενώ αυτός που έβαλε ο Τραμπ που είναι ο Ρόμπερτ Κέννεντι, ο RFK όπως λέμε εδώ, είναι που ουσιαστικά θα κάνει κάτι αντίστοιχο που κάνει η Elon Musk, αλλά όχι ό,τι έχει να κάνει με τα Ινστιτούτα εδώ, τα δημόσια, της κυβέρνησης, το FDA κλπ. Ό,τι έχουν να κάνουν με τους εμβολιασμούς, δηλαδή αν οι αυτισμοί, τα ADHD και όλα αυτά τα πράγματα, ποιοι είναι οι λόγοι, να τα συζητήσουμε αυτά τα πράγματα, γιατί πριν απαγορευόταν και να τα πεις, λες, όπα μην πεις για εμβόλιο, ποτέ. Το εμβόλιο είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει. Να το εξερευνήσουμε, να το δούμε, να το διαπιστώσουμε, να δούμε αν έχουν γίνει μελέτες. Αυτός είναι που ουσιαστικά θα χρηματοδοτήσει για να μπορέσει να δουν μελέτες για τα εμβόλια, αν βοηθάνε ή αν δεν βοηθάνε, ή αν αυτά που βοηθάνε, ποια είναι αυτά που βοηθάνε και αυτά που δεν βοηθάνε να τα πετάξουμε προς τα έξω. Και άλλους τρόπους που έχουν να κάνουν με την υγεία του ανθρώπου. Πάρα πολλοί εδώ γιατροί, άμα τους δεις, είναι υπερβαροί. Και εγώ που τους βλέπω με τα μάτια μου λέω, καλά, ένας άνθρωπος υπέρβαρος θα μου πει εμένα συμβουλές. Δεν ξέρω, πώς το βλέπεις εσύ, μου είναι λίγο περίεργο. Τώρα, άμα σπάσω το χέρι μου ή το ένα μου ή το άλλο μου ή έχεις κάποιο πρόβλημα, αναγκαστικά θα πας και θα ακούσει ό,τι να σου πει γιατί είναι ο γιατρός. Δεν το συζητώ. Αλλά θες και μια αντανάκλαση αυτού το οποίο, δηλαδή βλέπεις έναν άνθρωπο, ένα δάσκαλο, ένα οτιδήποτε είναι αυτό, θα θες να είναι καλύτερος από σένα. Ναι. Άμα βλέπεις ο οποίος είναι ένας χοντρός και να σου πει εσένα πώς να κάνεις δίαιτα, αν θα σου πει δίαιτα, εκτός και να σου πει παίρνε φάρμακα και δεν θα γίνεις ποτέ καλά, όπως είναι το σύστημα. Ή πας σε ένα γυμναστήριο και πας σε ένα γυμναστή και ο γυμναστής είναι χοντρός. Θέλω ένα γυμναστή που έχει πολύ καλύτερο σώμα. Έτσι δεν είναι? Αυτό το πράγμα, το common sense που λέμε εδώ, η κοινή λογική έχει χαθεί. Λοιπόν, και πιστεύω και εύχομαι ότι αυτό σιγά σιγά θα αλλάξει. Λοιπόν, βέβαια όμως υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι είναι έτσι και τους αρέσει να είναι έτσι και κανένα απολύτως πρόβλημα. Αλλά τέλος πάντων, για αυτούς και πολλούς άλλους λόγους, οι άνθρωποι έχουν χωριστεί σε δύο μέρη. Και ο ένας μάχεται με τον άλλον και συγκρούονται και λένε όχι, όπως οι θρησκείες. Και η αλήθεια είναι ότι η πολιτική, δηλαδή τα κόμματα με άλλα λόγια, οι δημοκρατικοί είτε είναι ρεπουμπλικανοί, θεωρώ ότι οι άνθρωποι, όχι όλοι, αλλά η πλειοψηφία δεν βάζει την κριτική σκέψη να δει τι πολιτική έχει αυτό, πώς θα με επηρεάσει αυτή η πολιτική αυτού του κόμματος π.χ. στη ζωή μου εμένα, και αλλά απ' την άλλη, όχι απ' την άλλη, αλλά πώς το βλέπουν ότι λένε ό,τι πει το κόμμα μου, σαν θρησκεία, δηλαδή ό,τι πει ο Θεός. Αφού το λέει ο Θεός, ας το κάνω. Αφού το λέει το κόμμα μου, ας το κάνω. Και μπορεί, ας το πούμε έτσι, να διαφωνεί με αυτό, αλλά λέει αφού το λένε, καλύτερο θα είναι. Και σιγά σιγά γίνεται μια πλήση εγκεφάλου και μετά διοχετεύεται μέσα μας και γίνεται και πίστη κιόλας αυτό το οποίο είπανε. Εγώ θεωρώ προσωπικά ότι αυτό που εκλείπει, ένα από τα πάρα πολλά, είναι η κριτική σκέψη. Δηλαδή να μην βλέπεις τα πράγματα έως θρησκεία. Όχι ότι λέω ότι η θρησκεία είναι κακή ή το να κάνω, δεν θα πω σε αυτό το θέμα, αλλά την πολιτική να μην τη βλέπεις ως θρησκεία. Θρησκεία Ολυμπιακός, θρησκεία εκείνο, θρησκεία πολιτική ή τόπο εκείνος, τόπο Τραμπ. Και ενδεχομένως αυτά που θα περάσει ο Τραμπ, μπορεί αύριο να μπει ένας άλλος που να είναι δικτάκτορας, δεν ξέρω και εγώ τι άλλο, και αυτά τα πράγματα να τα χρησιμοποιήσει και μετά να ουσιαστικά να κάνει κάτι πολύ χειρότερο, ας πούμε στην Αμερική. Θα δούμε τι θα συμβεί αυτό, δεν το νομίζω και εύχομαι τα πράγματα να πάνε καλύτερα και να γίνει μια καθάριση σωστή, έτσι ώστε οι άνθρωποι να ζήσουν μια καλύτερη, πιο διαφανή, υγιές ζωή, με πιο πολλά χρήματα για να κάνουν αυτά τα οποία ποθούν, βοηθώντας τον συνάνθρωπό τους και όχι κλέβοντας και σκοτώνοντάς τον και ψεύδοντας από πίσω για άλλα πράγματα. Υπάρχει μια διαφάνεια και εύχομαι αυτό το πράγμα να διοχετευθεί σε όλο τον κόσμο αύριο μεθαύριο, έτσι ώστε η Αμερική να γίνει ένας φάρος, αν και αυτό ακούγεται αστείο σε πολλούς και εγώ που το λέω μου φαίνεται λίγο αστείο, αλλά σκεφτείτε πόσες δημοκρατίες εκεί, παύλα, σοσιαλιστικο-κομμουνιστικά καθεστώτα υπάρχουν που βαφτίζονται ως δημοκρατίες, ή πόσες δικτακτορίες βλέπω Ευρώπη
υπάρχουν όπου βαφτίζονται ως δημοκρατίες. Έχει χαθεί. Και η πλάκα είναι ότι εδώ το κόμμα το πιο δικτακτορικό στην κυριολεξία είναι η Δημοκρατική, που ονομάζονται Δημοκρατικοί. Γιατί σου λένε θα κάνεις αυτό που σου λέμε αλλιώς. Απλά πράγματα. Μαφία δηλαδή. Είτε θα κάνεις αυτό που σου λέμε αλλιώς, την έβαψες. Anyway, πες μου τη γνώμη σου σε όλα αυτά τα οποία άκουσες. Το σημερινό επεισόδιο ήταν λίγο έτσι πιο μακρύ, αλλά θέλω να μιλήσω για αυτά τα πράγματα και άλλα. Αν ξέχασα κάτι, πες μου για να φτιάξουμε ένα άλλο βίντεο. Λοιπόν, και θα τα πούμε στην επόμενη φορά. Να είστε καλά. Χαιρετώ.